Αν ψάχνεις ένα μαγαζί το οποίο θα μαγειρεύει καθημερινά για σένα και θα το στέλνει εύκολα και γρήγορα στην πόρτα σου, τότε μείνε στο βίντεο. Είμαι ο Mr. Hungry και σήμερα ήρθα στο καζάνι Σενιωρίτα στην Καλιθέα. Πριν σου πω περισσότερα, αποθήκευσε αυτό το βίντεο και στείλ το σε ένα φίλο σου που ψάχνει μαγειρευτό φαγητό. Το καζάνι Σενιωρίτα είναι ένα κατάστημα το οποίο καθημερινά ετοιμάζει μαγειρευτά φαγητά και τα στέλνει στην πόρτα σου μέσω των εφαρμογών eFood και Volt. Φυσικά μπορείς να περάσεις να παραλάβεις και εσύ το φαγητό σου. Πρώτο πιάτο που δοκίμασα, γαλέος με λαχανικά. Ένα πιάτο με πολύ όμορφα χρώματα, φρέσκο και κυρίως πολύ νόστιμο. Είμαι σίγουρος ότι θα το έτρωγες πολύ πιο συχνά αν το έχεις έτοιμο στην πόρτα σου. Δεύτερο πιάτο, κολοκυθάκι αυγολέμονο. Μια εντελώς μαμαδίστικη συνταγή, η οποία ήταν πραγματικά μοναδική. Και τέλος, κοτόπουλο με πληγούρι και λαχανικά στο φούρνο. Ένα φαγητό πραγματικά όνειρο. Τώρα δεν υπάρχουν δικαιολογίες για να τρως καθημερινά μαγειρευτό φαγητό. Γράψτε μου στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σου.